Γεια σας! Καλώς ορίσατε εδώ στον υπέροχο, στο μαγευτικό, στον εξωτικό, στο φαντασμαγορικό χώρο του Trace and Chase για άλλο ένα show από το Trace and Chase, και ένα show δεν μπορεί να μην αρχίσει, να μην εγκαινιάζεται με μια επίδειξη υψηλής μπασκετικής τέχνης. Δείτε το και θα καταλάβετε, αντί να το μαρτυρήσω εγώ από την αρχή. Λοιπόν, κάποτε το θυμάστε, και αν δεν το θυμάστε θα το έχετε σίγουρα ακούσει, ολόκληρο το ελληνικό μπάσκετ, η Ελλάδα, το Παλέντε Σπορ, τα γήπεδα που φιλοξενούνταν τα Final Four, γενικώς και αδιακρίτως, δονούνταν από ένα σύνθημα που έλεγε με τον Γκάλι, τον Γιαννάκη, τον Φιλίππου και τα άλλα παιδιά. Σήμερα εμείς θα το παραποιήσουμε, θα το παραφθείρουμε. Με το Χάρη, το Βασίλη, το Δοξάκη και τα άλλα παιδιά. Θα την αναβιώσουμε την αυτοκρατορία, κύριε Πρόεδρε της ΚΑΙΑΡΙΣ. Είδες κατευθείαν, είναι προεδρικό. Η σημερινή εκπομπή είναι προεδρική. Η εισαγωγή ήταν θρίαμβος. Τα είπες όλα. Πράγματι, βλέποντας και τα άλλα παιδιά εδώ πέρα, συγκινήθηκα πραγματικά. Reunion. Ναι. Διαφορετικές εποχές. Εντάξει, εσύ προηγήθηκες κατά πολύ, μετά πήγε ο Δοξάκης, μετά πήγε ο Λιπερίδης. Έτσι ακριβώς. Αλλά είναι ωραίες εποχές. Πάρα πολύ ωραίες εποχές και νομίζω ότι και εμείς, αλλά και όλος ο κόσμος που παρακολουθούσε το μπάσκετ ευχαριστήθηκε και συγκινήθηκε ιδιαίτερα. Ήταν εποχές που έχουν χαραχθεί στη μνήμη όλων όσων τις έζησαν. Λοιπόν, κάνεις πάσα. Μικρό παιδί εσύ στην Έδεσα. Εκεί βρέθηκες γιατί ήταν ο πατέρας σου στο δασαρχείο. Ναι. Και εσύ μικρό παιδί, κύριε Δοξάκη, στον Αργοναύτη Καλαμαριάς. Είχατε ιδέα και σε Χάρης Παπαγεωργίου? Εγώ επειδή ήμουν... Ο Βασίλης δεν ξέρω, επειδή ήταν λίγο μακριά. Ο Βασίλης δεν ήξερε το μακά του, γι' αυτό του την άστρα. Σωστά. Καλό, σωστό. Καλά το λέω. Είχε άγνοια κινδύνου. Και τον Γκάλι δεν ήξερα ακόμα. Σωστό. Εγώ πρόλαβα 2 παιχνίδια. Ο Χάρης, επειδή είναι μεγαλύτερος, θα θυμάται αυτά, 2 παιχνίδια στο Παλέντε Σπορ, το ένα πίσω από το άλλο. Οπότε έχω δει αρκετά. Φωσέδα, Ρίβα, να πάμε λίγο και στα αθηναϊκά παιδιά. Τον ήξερα, το Χάρη τον ήξερα. Έχω δει μάτς. Καταρχήν έχω δει το μάτς που είχε πρωτοέρθει ο Νίκ. Αν το θυμάσαι, με το Μαλί. Με τον Ηρακλή. Ναι, 2 Δεκεμβρίου του 1979. Με το Μαλί, ναι, και τα λοιπά. Και επίσης μεγάλο μάτς τότε για την πόλη, θεωρώ, με τη Μακάμπι. Τι Μακάμπι, το 100 τόσο, 100 τόσο. Ναι. Μπράβο, με τον Γκάλι θεατή. Ναι. Ήταν φοβερές εποχές. Έχουν περάσει αρκετά χρόνια που ο καθένας από εσάς εγκατέλειψε. Δηλαδή, εσύ σταμάτησε το 98 στον Όφη, μετά τη ΜΕΝ και μετά τον Άρη. Όταν η κουβέντα φτάνει στην αυτοκρατορία, τι συναίσθημα σου έρχεται στο μυαλό? Είναι ένα προσωνύμιο που σημάδεψε γενιές και γενιές. Ο αυτοκράτορ Άρης. Δεν σου κρύβω ότι εγώ το τι έγινε τότε το αντιλήφθηκα όταν σταμάτησα. Γιατί μέσα στην τρέλα και σε όλο αυτό και τις υποχρεώσεις και όλα αυτά της εποχής δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι γινόταν. Ήμασταν και απομονωμένοι γιατί πήγαινα από ταξίδι σε ταξίδι, παιχνίδι σε παιχνίδι. Ακόμα και τώρα αντιλαμβάνομαι τι έγινε. Γιατί όταν μετά από 30 και χρόνια στον δρόμο εισπράττεις αυτό, και όχι στη Θεσσαλονίκη και αλλού, λες και τι έγινε τότε το οποίο δεν το πήραμε για το διά. Και αισθάνομαι πολύ ωραία και τώρα θα ήθελα να κάνω έτσι, να γυρίσω κάποια στιγμή και να βρεθώ μέσα σε ένα σκηνικό γηπέδο όπως τότε. Αναπολώ κάποιες στιγμές συγκεκριμένες. Εντάξει, και χαρές και λύπης υπήρχαν σίγουρα, αλλά υπάρχουν κάποιες στιγμές που θα ήθελα να τις ξαναζήσω. Εσύ, Δημήτρη? Γιώργος. Δημήτρη. Εντάξει. Θα συνεχίσω με αυτό που είπε ο Βασίλης. Επειδή πέρσι είμαστε στο πρόγραμμα που πάμε στα δημοτικά σχολεία και είχα πάει στη Ρόδο. Δεν πιστεύω να κάνω λάθος. Δαμάτρια, λέγεται ένα χωριό μετά το αεροδρόμιο ψηλά και παρουσιάζουμε το πρόγραμμα μπάσκετ της Ομοσπονδίας. Μου έκανε εντύπωση που τα παιδιά ξέραν τις εποχές τις δικές μας. Δηλαδή είχαν μπει μέσα στο YouTube και τα λοιπά. Και ήταν φοβερό η απήχηση να βγούμε φωτογραφία. Μου έκανε τεράστια εντύπωση. Συνεχίζω με αυτό που είπε ο Βασίλης. Δηλαδή δεν είναι μόνο το ότι γνωρίζουμε τώρα το τι είχε συμβεί. Εδώ γνωρίζει όλη η Ελλάδα το τι είχε συμβεί. Βέβαια όσοι προλαβαίνουν να δουν. Θα ήθελες
να έχεις γεννηθεί μερικά χρόνια αργότερα. Για να το ζήσεις όλο αυτό, να το ρουφήξεις στο μεδούλι. Βασίλη, κάθε εποχή έχει τη γοητεία της, έτσι, και κάθε εποχή έχει τις ιδιαιτερότητες της. Σίγουρα αυτή η εποχή είναι αποτυπωμένη πιο έντονα από όλες τις μπασκετικές εποχές της χώρας μας. Ο Άρης έχει συνδέσει το όνομά του με τις μεγαλύτερες επιτυχίες σε συλλογικό επίπεδο, αλλά και τα χρόνια που έπαιξα εγώ και ήταν χρόνια ιδιαίτερα, ήταν τα ηρωικά, όπως τα ονομάζω εγώ. Κάποιοι λένε πέτρινα, είναι τα ηρωικά χρόνια. Ήταν αυτά που προηγήθηκαν της αυτοκρατορίας του Άρη και της μεγάλης πορείας του συλλόγου. Οπότε θα ήθελα να μείνω εκεί που ήμουν τότε εγώ. Παραλλήλως όμως, ήμουν και εγώ κομμάτι αυτής της ομάδας, με την ιδιότητα που είχα τότε. Γιατί σε πρόλαβαν και οι δύο. Ναι, έχουμε παίξει με το Χάρη ήμασταν και δωμάτιο. Με το Χάρη, η τελευταία χρονιά που ήταν στον Άρη, ήμασταν δωμάτιο μαζί. Και σε παιχνίδια εξωτερικού κτλ. Είχαμε να λέμε. Ναι. Εγώ κατάλαβα τι είναι Χάρης από τις προπονήσεις. Και ειδικά όταν τελείωνε η προπόνηση. Την προπόνηση και χαλαρώνουν όλοι. Άλλος κάνει βάζει πάγο, άλλος κάνει σουτ. Ο Χάρης πήγαινε στο κέντρο, στο ημικύκλιο, που έπαιξε σε εποχές που δεν υπήρχε τρίποντο. Και πέδωσε την μπάλα με το σουτ που έκανε τότε. Εγώ εκεί κατάλαβα τι ήταν ο Χάρης, γιατί δεν είχα εικόνα, όπως είχε ο Γιώργος. Εκεί κατάλαβα τι ήταν, γιατί έβαζε από το κέντρο. Εγώ νόμιζα ότι ήταν πλάκα, κάπου το λένε έτσι, βάζα από το κέντρο. Τα βάζα από το κέντρο. Εσύ βγήκες πρώτο σκόρερ του πρωταθλήματος, κοντά στους 1000 πόντους, χωρίς να υπάρχει τρίποντο. Δηλαδή με τρίποντο. Εντάξει, θεωρώ και 100.000 δίσκοι. Και εκτιμώ ότι έβαζα κατά μέσο όρο 7 με 8 τρίποντα κατά μέσο όρο στο παιχνίδι. Μπορεί να πέφτω και λίγο έξω, αλλά κάπου εκεί πρέπει να είναι η πραγματικότητα. Είχε πει κάποτε ο Γιώργος Λιάννης να κοινωνικοποιηθεί η φωνή του Κατατζίδη. Θα έπρεπε να κοινωνικοποιηθεί ο καρπός του Χάρη Παπαγεωργίου. Εντάξει, τα χρόνια περνάνε, έρχονται νέα παιδιά. Ωστόσο, κάποιοι πραγματικά έχουν τόσο ισχυρό αποτύπωμα στην πορεία του χρόνου που μένουν σταθερές αξίες. Το έχουμε ξανακουβεντιάσει. Όταν βγαίνει ο Απόστολος Κόντος, που υπήρξε πολύ μεγάλο σουτέρ και πολύ μεγάλο σκόρερ. Και λέει: μην ασχολείστε με μένα. Ο μεγαλύτερος σουτέρ στην ιστορία του ελληνικού μπάσκετ είναι ο Παπαγεωργίου. Δεν λέω ότι είναι κομπλιμέντο ή φιλοφρόνηση ή οτιδήποτε άλλο. Εκφράζει όμως από μια πραγματικότητα. Και έχω πει. Και γιατί το λέω αυτό, συγγνώμη σε διακόπτω, γιατί εδώ και πόσα χρόνια βρισκόμαστε στο τρυπάκι του η Ελλάδα και το κουβεντιάζουμε κάθε φορά που παίζει η εθνική, δεν έχει σουτέρ. Ναι, θα ήθελα να σταθώ στον Απόστολο τον Κόντο, ότι το να εισπράττεις ένα κομπλιμέντο ή μια αναγνώριση, αν θέλεις, από έναν μεγάλο σουτέρ του παρελθόντος είναι ό,τι καλύτερο, έτσι. Παράλληλα, όσον αφορά, επειδή γίνεται πάντοτε κουβέντα για το αν υπάρχει σουτέρ μεγάλο στην Ελλάδα, πραγματικά υπάρχει ένα έλλειμμα, αλλά ο σουτέρ είναι μια ειδική κατηγορία. Το έχουμε πει και άλλες φορές, δεν είναι μόνο η μηχανική του σουτ. Πρέπει να έχει την ψυχολογία την κατάλληλη, με τις συνθήκες του αγώνα μέσα. Είναι πολύ ιδιαίτερη θέση του σουτέρ. Δεν είναι εύκολο δηλαδή. Ποιος είχε βγάλει μονότονο? Ο Τίτος ο Κομινός. Ο Τίτος. Για όσους ξέρουν ποιος είναι. Ένας σπουδαίος μπασκετάνος μας είχε βγάλει μονότονο γιατί σούτερες και τα βάζεις. Ο Στέριος ο Μπουσβάρος, που ήταν τότε έφορος της ομάδας, το 78-79 μιλάμε, και παράλληλα ήταν και στη διοίκηση της Ομοσπονδίας τότε, κατέβαινε μαζί μας στην αποστολή και πάντοτε πήγαινε από το σπίτι του για να τον πάρει να το φέρει στο γήπεδο. Και έλεγε πάλι αυτόν θα δούμε. Μα είναι μονότονος. Γιατί η κατάληξη του σουτ ξέραν ποια θα είναι. Με αυτή την έννοια έχει βγει. Πώς είναι οι πρώτες στιγμές στον Άρη? Είχες παίξει μια σεζόν στη Χάνθ? Ναι, μετά την έδεσα ήρθα μια χρονιά στη Χάνθ και μετά πήγα στον Άρη. Είχε ήδη σχεδιαστεί, δεν είναι κάτι. Πώς είναι κλάμα, πολύ κλάμα. Κλάμα, Ναι, βέβαια. Γιατί θυμάμαι ότι ήμουν χαλκιδική στην Ολυμπιάδα που ήταν η δική μου και έχουμε προπόνηση. Την άλλη μέρα ξεκινάμε προετοιμασία, Καφτατζόγλιο. Σύνδεσαι κρύβει τον πρώτο μήνα, έκλαιγα. Κανονικά έκλαιγα, δεν έκλαιγα, δεν έσχημα λόγο, από τους πόνους. Τώρα ένα παιδί, έφηβος, που ξαφνικά μπαίνει σε τέτοιο πρόγραμμα, με βουνά σε εξού, προπονήσεις, τρυπές και τέτοια, έκλαιγα από τους πόνους και κυρίως έκλαιγα επειδή δεν μπορούσα να κοιμηθώ από τους πόνους και η άλλη μέρα ήταν ακόμα πιο επώδυνη. Ο πατέρας μου συγχωρεμένος είχε πει ότι πάλεψέ το, άμα αντέξεις. Και φυσικά χτίζοντας πάνω στο κορμί, σιγά σιγά τα έβγαλα. Αλλά η πρώτη εντύπωση ήταν αυτή και δέος, γιατί συνάντησα, θυμάμαι τότε με το που έφτασα στο Καφτατζόγλιο,
Έφτασε ο Κοκολάκης, ο Δημήτρης ο Κοκολάκης, και ήρθε με το αυτοκίνητο, δεν είδα οδηγό βασικά. Πραγματικά σου λέω δεν είδα οδηγό. Είχε ένα Opel. Καραβάν. Ένα καραβάν Opel. Και περνάει αυτοκίνητο και δεν βλέπω οδηγό. Και κοιτάω προς τα πίσω. Ήταν τόσο πίσω η καρέκλα. Ναι, σχεδόν πίσω. Τώρα δεν ξέρω αν όντως καθόταν και πίσω. Βλέπω ένα κεφάλι. Ποιος είναι. Κατεβαίνει και κατεβαίνει και κατεβαίνει. Ναι. Εκεί τους πρώτο είδα. Υπήρξε τότε δίλημμα είτε από σένα τον ίδιο είτε από το οικογενειακό περιβάλλον, από τους γονείς. Εσύ ήσουν αριστούχος μαθητής, έτσι. Ορίστε. Ήσουν αριστούχος μαθητής. Ήμουν καλό, ναι. Πέρασε τελικά στη Πέρασε στο φυσικό Θεσσαλονίκη. Αυτό ήταν ο στόχος μου, δηλαδή. Και ναι. Φυσικός είναι ο αδερφός μου. Αλλά παράλληλα ξεκίνησα και το μπάσκετ. Αν υπήρχε ενθάρρυνση. Όχι, δεν υπήρχε ιδιαίτερη ενθάρρυνση. Γιατί ένα παιδί το οποίο είναι πολύ καλό μαθητής, ειδικά και τα χρόνια, δεν είναι τώρα που είναι καριέρα το μπάσκετ. Μα γι' αυτό το λέω. Τότε ήταν. Και ξαφνικά περνά στη σχολή σου και δεν πηγαίνει στη σχολή σου. Ο πατέρας μου άρχισε να έχει έτσι να το αποδέχεται όταν πήγα Εθνική Ελλάδος. Εκεί κατάλαβα ότι εντάξει. Κάτι γίνεται. Με τη φανέλα της Εθνικής στην Αργεντινή, σε στη Ρώμη την επόμενη χρονιά. Ναι. Χωρί όλα τα υπόλοιπα. Εσύ, Γιώργο, όταν λέω εσύ, επειδή εσύ ήσουν και στην πόλη τώρα, δηλαδή ήσουν κομμάτι της πόλης. Εγώ δεν έχω καμία σχέση. Η ιστορία μου, εμείς είμαστε αθλητική οικογένεια. Ο μπαμπάς μου έπαιζε στη ΜΕΝ τερματοφύλακας. Οι γονείς μου ήταν αγράμματοι, Θεός χωρές τους, να είναι καλά εκεί που είναι. Ήταν αγράμματοι, δεν ξέρανε καν ότι παίζω. Το κρατούσε κρυφό. Δεν ήταν τόσο κοντά, ξέρεις, όπως είναι οι σημερινές οικογένειες από πάνω, να τους πιέζουν κτλ. Και εμένα το πρωτοκατάλαβαν όταν ξεκίνησε η διαδικασία των εθνικών ομάδων. Όταν πήγα στην Εθνική Παιδών και έπρεπε να φύγω λίγο από το σπίτι, τότε το κατάλαβα. Και η πρώτη... Και πηγαίνει στον Άρη το 81. Ναι. Το 81. Έμεινα στον Αργοναύτη. Ανεβήκαμε Β' Εθνική. Η Β' Εθνική τότε ήταν ενιαία. Και ο coach, ο Γιάννης ο Μαυρογέννης, καλή του ώρα, μου λέει μείνε άλλη μια χρονιά να μας βοηθήσεις, ενώ υπήρχαν πιο μπροστά οι Σιρήνες. Και έμεινα άλλη μια χρονιά, βγήκαμε πέμπτη, πήγαμε πάρα πολύ καλά και έφτασε το καλοκαίρι που έπρεπε να μετακομίσω. Ιβκοβιτς. Εγώ έχω ιδιαίτερη άποψη. Προπονητής στον Άρη εννοώ. Προπονητής στον Άρη, τα μάτς που παίζαμε σαν Αργοναύτη ήταν όλα στο Παλέντε Σπορ και μαζί με το συγχωρεμένο το Βέρο, το θυμάται το Μιλτιάδη. Ερχόντουσαν σε όλα τα μάτς να μας δούνε. Και μάλιστα δεν θα ξεχάσω ότι με έπιασε κάποια στιγμή προς το τέλος του πρωταθλήματος και μου λέει: αν δεν έρθεις εσύ στον Άρη, δεν ξέρω αν θα μείνω. Και εγώ ανατρίχιασα με αυτό που μου είχε πει. Δηλαδή ήθελε πάρα πολύ να. Το κρατάς ακόμα στο μυαλό σου? Συγχωρέθηκε βέβαια ο Ντούντα πριν από ένα χρόνο και κάτι μήνες. Εκείνο που συνέβη πριν από το μάτς με τον Ολυμπιακό. Περασμένα, ξεχασμένα. Είχε γίνει όμως αυτό. Πέρασε. Εντάξει, το σέβομαι. Το σέβομαι, οπότε δεν κάνω καν την ερώτηση. Φαινόταν τότε ότι ο Άρης, για εσάς τους δύο, που είστε νεαροί, ο Παπαγεωργίου είχε πάρει το πρωτάθλημα το 1979, όταν ο Άρης ξαναπήρε πρωτάθλημα για πρώτη φορά μετά το 1930, είναι πρώτο σκόρερ. Είπαμε ότι αν υπήρχαν τρίποτα θα βάζε 15.000 πόντους τη χρονιά. Ότι θα μπορούσε αυτό να επαναληφθεί. Υπάρχει Γκάλης όταν είσαι εσύ, όταν πηγαίνεις στον Άρη, και υπάρχει και Γιαννάκης όταν βγήκε ο Λιπερίδης. Για να πάρουμε λίγο τη σειρά, επειδή ήμουν εγώ λίγο πιο μπροστά από τον Βασίλη. Τη χρονιά που πήγα εγώ ήταν μια μεταβατική περίοδος για τον Άρη. Είχε έρθει ο Ντούντα, είχε ξεκινήσει με νέα παιδιά, γιατί αυτό ήταν το σκεπτικό του και η φιλοσοφία του. Περνάει η πρώτη χρονιά και στο καλοκαίρι, στη δεύτερη χρονιά του Ντούντα, έρχομαι εγώ και ο Νίκος, ο Φιλίππου. Μπράβο. Και δημιουργούμε μια νεανική ομάδα η οποία προσπαθούσε. Δεν είχαμε στο μυαλό μας ότι θα έρχονταν το πρωτάθλημα, γιατί υπήρχαν ομαδάρες τότε. Έτσι. Ήταν ο Παναθηναϊκός, με παιχταράδες. Δεν ήταν στο μυαλό μας. Απλώς μια καλή πορεία. Και είχαν αποδεχτεί αυτό η τότε διοίκηση, ότι ο Ιβκοβιτς έχει έρθει για να δημιουργήσει μια καινούργια γενιά μετά το πρωτάθλημα του 1979, να δημιουργήσει μια καινούργια γενιά παικτών και όπου βγάλει αυτό το πράγμα. Το μεγάλο γύρισμα ήταν το χάσιμο του πρωταθλήματος και του κυπέλου στην Κέρκυρα. Σε μια εβδομάδα. Μεγάλη Τετάρτη και Τετάρτη διακινήσεις με τον Παρά στην Κέρκυρα
και ο τελικός με τον ΠΑΟΚ. Σωστά. Αλλά έχει αλλάξει η διοίκηση, έχει έρθει ο Μιχαηλίδης και εκεί αρχίζει να φαίνεται ότι κάτι θέλει να κάνει ο άνθρωπος. Γιατί μπήκε πρώτη φορά, υπήρχε οικονομική δυνατότητα, κάτι θέλει να κάνει. Και έρχεται μετά η είσοδος του Παναγιώτη, που κάνουν το μεγάλο μπαμ εκείνη τον καιρό, γιατί φαινόταν ότι ήθελε ο Άρης να το περάσει στο σκαλοπάτι του Παναθηναϊκού, να φτάσει στο πρωτάθλημα. Παρόλο το ότι είχαμε πάρει το πρωτάθλημα με τον Γιάννη τον Ιωαννίδη το 1983, αλλά ήθελε να πάει ακόμα παραπέρα και έρχεται η είσοδος του Παναγιώτη του Γιαννάκη στην ομάδα και από εκεί και πέρα ξεκινάει. Να σε ρωτήσω κάτι, γιατί το φέρνει η κουβέντα, το βάζεις εσύ αυτή τη στιγμή. Το άθλημα προφανώς είναι ομαδικό. Ένας πάρα πολύ σοβαρός λόγος για τον οποίο ο Άρης πήρε το πρωτάθλημα το 1983 είσαι εσύ. Πιθανόν ο κόσμος δεν θυμάται. Έχεις κάνει μια συγκλονιστική εμφάνιση στο πολύ κρίσιμο μάτι με τον Παναθηναϊκό. Βάζεις τα τελευταία τα δύο από τα 3 τελευταία καλάθια και κάνεις και την assist στον Παραμανίδη που ουσιαστικά ο Άρης κλειδώνει την νίκη με 72-70. Ο Γκάλης είχε αποβληθεί σε εκείνο το μάτς με 5 φάουλ. Δεν θα το ξεχάσω. Το μάτι τελειώνει 72-70 και παίρνει ο Άρης το πρωτάθλημα. Επειδή έχουμε διαφορετικές προσεγγίσεις κάθε φορά όταν αναφερόμαστε σε ένα πρόσωπο, και ο Χάρης και εγώ, ας πούμε, για τον Ιβκοβιτς, δεν θα ξεχάσω ότι είμαστε στο ξενοδοχείο και μου λέει, εγώ ξέρεις, παιδάκι νεούδι σε εισαγωγικά, μου λέει ο Γιάννης ο Ιωαννίδης, ξέρεις, λέει, σήμερα θα έχουμε ένα δύσκολο μάτς και τα λοιπά. Πρέπει να προσέξεις, να φανείς, να εκπληρώσεις τις προσδοκίες. Δεν θα το ξεχάσω. Και με τα λόγια του, γιατί ο Γιάννης, καλή του ώρα, ο Γιάννης ήταν άνθρωπος ο οποίος μπορούσε να σε τουμπάρει. Γι' αυτό και έμενα και τόσα χρόνια στον Άρη. Με τα λόγια του μου έδωσε να καταλάβω ότι ήταν πολύ σημαντικό το μάτς. Και προσπάθησα κι εγώ μέσα από την ψυχολογία να βγω μπροστά. Ο Ιωαννίδης ήταν πιο δύσκολος ως συμπαίκτης, ως προπονητής σου ή ως συνεργάτης σου όταν ανέλαβες το ρόλο του team manager? Πράγματι, αυτή η σχέση έχει περάσει από χίλια μέρια κύματα. Από όλες τις φάσεις. Ο Γιάννης είναι εμβληματικός, όπως συνηθίζουμε να λέμε. Πράγματι, παίξαμε 5-6 πρωταθλήματα μαζί. Όταν πήγα ήμουν παιδάκι εγώ, από την αναγέννηση. Από την αναγέννηση του πατέρα Βαμβίνη. Αρχιμανδρίτης. Του Αρχιμανδρίτη. Ναι. Μαζί με τον Βαγγέλη τον Αλεξανδρή. Ακριβώς. Παιδάκι. Ήμουν όμως ήδη, είχα παίξει εθνική νέων, οπότε μεταπήδησα στον Άρη, ερχόταν, δεν θα το ξεχάσω ποτέ, την τελευταία χρονιά, ερχόταν στο... Να πω εδώ, όχι πώς αποκατάσταση ιστορίας, ο κόσμος ξέρει τι εστί Παπαγεωργίου. Σε μια εποχή που οι παίκτες δεν υπήρχαν πολλά τουρνουά, δεν υπήρχαν πολλοί αγώνες των εθνικών ομάδων. Ο Χάρι Μπόι έπαιξε 82 φορές στην εθνική ομάδα. Και που δεν ήταν και πολύ, αν θέλετε, πολύ συνηθισμένο να στελεχώνουν την εθνική ομάδα παίκτες από τη Θεσσαλονίκη. Δεν το βάζω τοπικιστικά. Υπάρχει μια τέτοια. Υπήρξαν χρόνια που εκείνη την εποχή εικόνα. Ήμουν ο μοναδικός Θεσσαλονικιός. Όσον αφορά τις συμμετοχές, επειδή πράγματι δεν γινόταν πολλά τουρνουά, ένα το κρατούμενο και δεύτερο είχα χάσει και επειδή έδινα εξετάσεις στην Ανωτάτη Βιομηχανική Σχολή Θεσσαλονίκης σε κάποιες φορές, απουσίασα και από την εθνική ομάδα. Το μετράω όμως με χρόνια. Έχω παίξει εθνική ομάδα από το 1971 μέχρι το 1981. Και θα μπορούσα να παίξω κι άλλο αν δεν υπήρχε σοβαρός τραυματισμός. Ο Ξανθός στην εθνική ομάδα ενώ ήσουν τιμωρημένος από τον Άρη. Δεν έπαιζα στον. Δεν έπαιζε, ήσουν τιμωρημένος. Δεν ξέρω αν ήταν τιμωρία του. Εν πάση περιπτώσει, απήχα ένα χρόνο ολόκληρο. Ναι. Και μάλιστα θυμάμαι ο Φίλιππος Συρίγος στη συνέντευξη τύπου που είχε γίνει πριν την αναχώρησή μας στο εξωτερικό, τον είχε κάνει ερώτηση πού τον είδες. Πού τον είδες, ναι, σωστά. Και η απάντηση του Γιάννη ήταν. Εγώ ήμουν νεούδι που λέει και ο Δοξάκης τότε. Ήταν ο Δινόπουλος έφορος των εθνικών ομάδων. Ναι. Αλλά η απάντηση του Γιάννη ήταν αποστομωτική πράγματι. Είχε πει, ξέρεις κανένα καλύτερο σουτέρ. Οπότε εκεί έληξε το θέμα. Εν πάση περιπτώσει, ναι, πέρασε από πολλές και διαφορετικές φάσεις. Ο Γιάννης είναι πλέον άνθρωπός μου, δηλαδή είναι η οικογένειά μου. Από τα 17,5-18 χρόνια που πήγα στον Άρη, περάσαμε δεκαετίες μαζί. Λοιπόν, ο Ιωαννίδης απάντησε στο Συρίγο, ξέρεις κανένα καλύτερο σουτέρ. Εάν γινόταν μια αντίστοιχη ερώτηση με βάση την ειδικότητα του καθενός, θα βλέπε το Λιπηρίδη και θα έλεγε, ξέρεις κανένα καλύτερο rebounder. Πώς μαθαίνετε αυτό, όλο αυτό που έβγαζες, εσύ έβγαζες πολλά πράγματα. Ο κόσμος πιθανότατα δεν μπορεί να εκτιμήσει τώρα μετά από χρόνια. Δηλαδή, κάπου είδα και μου άρεσε πάρα πολύ και το βάζω από την αρχή στην κουβέντα που λέει
Γράφτηκε, δεν ξέρω πόσος καιρός είναι. Είναι ο Λιπηρίδης ο Έλληνας Ντένις Ρόντμαν. Και εγώ μου το στείλα, ναι. Και μάλιστα ξαναβλέπω και κάποιες φάσεις με τον Ρόντμαν, ο οποίος φυσικά δεν υπάρχει πεδίο σύγκρισης. Το έπαιρνε στο rebound. Ούτε αυτός ήταν ψηλός, ναι. Ούτε εσύ. Έπαιζες στα κόκκινα. Βούταγες. Αυτό είδα. Ειδικά με τις βουτιές που έχει κάνει. Εκεί υπάρχει μια αντιστοίχηση. Γιατί εντάξει, έχω πονέσει πάρα πολύ από βουτιές για να σωθούν μπάλες. Κοίταξε, υπήρχε μια αυταπάρνηση και γενικά ήξερα τι μπορώ να κάνω. Δεν είχα το ταλέντο ούτε του Γιώργου, ούτε του Χάρη. Δηλαδή οι άνθρωποι ήταν σε άλλο επίπεδο. Εγώ μπορούσα να δώσω άλλο πράγμα μέσα στην ομάδα. Μαχητικότητα, αυτοθυσία, πάθος, να παίξω άμυνα. Ο καθένας πρέπει να ξέρει και το τι μπορεί να κάνει. Τη σημερινή εποχή τα πράγματα έχουν αλλάξει, είναι άλλο το μπάσκετ. Αλλά αυτά κυρίως κοίταξα να προσφέρω στην ομάδα. Και έτσι και τα λοιπά ήταν θέμα επιθυμίας. Πάντως, Βασίλη, αν μου επιτρέπεις και αν ολοκλήρωσε ο άλλος Βασίλης, η περίπτωση του Βασίλη χρήζει πραγματικά μελέτης για όλα τα παιδιά. Ναι. Είπε κάποια πράγματα. Έχει έρθει από ένα μικρό μέρος της περιφέρειας και πρέπει να καλύψει, ενσωματώνεται στον πρωταθλητή Άρη και πρέπει να καλύψει όλο αυτό το gap, έτσι. Με μεγάλη προσπάθεια, όπως ανέρωσε και πριν, πονούσε τα βράδια και φαντάζομαι και οι εικόνες που πονούσαν μπροστά του ήταν πρωτοφανείς, δηλαδή άλλαξε επίπεδο ξαφνικά. Ναι. Από εκεί που έβλεπε τους καταράκτες έδωσε ξαφνικά τον Νόρις, τον Μακάντου. Είναι αξιοθαύμαστη η πορεία του Βασίλη και έφτασε μέχρι την εθνική ομάδα, πεντάδα. Και άξια, όχι χαριστικά. Ποιος είναι από όλους αυτούς? Τον Νόρις, τον Οσκάρ Σμιτ, γιατί εσύ έβγαινες και μάρκαρες και στην περιφέρεια. Το Σάβιτς, τον Βασούλα, τον Γκούκο της Παναγιάς στα μάτια, που είτε με την εθνική ομάδα, πολλό δε μάλλον με τον Άρη κλείθηκες να μαρκάρεις. Ποιος ήταν ο πιο ζώρικος? Ο καθένας διαφορετικός. Με τον Αντώνη τον Γκούκο παίζαμε τα εφηβικά, από τις εθνικές εφήβων. Κοντροχτυπιόμασταν από εκεί τον μάρκαρα, μετά με την Γιουγκοπλάστικα. Και Βασίλη, από όλους έχω φάει πολύ ξύλο. Ήμουν ένα παιδί που ήμουνα μεταξύ 87 και 90 κιλά. Και αν ξέρεις τον Τόνι τον Κούκους που ήταν έτσι λεπτός, πιο ψηλός από μένα βέβαια, όλοι οι άλλοι ήταν 120 πλάς. Τώρα σαν να παλεύουμε οι δυο μας. Αλλά εντάξει, Μπομπ Μάκαντου φυσικά εκεί έφαγα πολύ ξύλο. Θυμάμαι χαρακτηριστικά με τον Μπομπ Μάκαντου, γιατί δεν μπορούσα να το μαρκάρεις τέτοια τώρα ένα θηρίο. Είδα μια φωτογραφία πέρυσι που ανέβασε κάποιος και με είδε που ήμουν μπροστά του και παλεύω να μπω. Και λέω: είσαι χαζός. Τι πας να κάνεις? Δηλαδή, ο άλλος ήταν, εγώ ήμουν μέχρι εδώ και ο άλλος ήταν 3 φορές αυτό που λες, άγνοια κινδύνου. Και επειδή τον έπαιζα και λίγο βρώμικα. Συγγνώμη, είχες άγνοια κινδύνου όμως, δεν υπολόγιζες ποιος ήταν. Όχι. Δηλαδή, όταν σου πει ο Ιωαννίδης μάρκαρε το Μακάντου, δεν σκέφτηκες ότι έπαιξε 14 χρόνια στο NBA, έχει πάρει 2 πρωταθλήματα, έχει βγει πρώτος σκόρερ και έχει βγει πρώτος MVP επίσης. Δεν τα υπολόγιζε. Όχι, γιατί. Και μάλιστα σου λέω και κάποια φάση μου σκούντιξε έτσι και μου λέει Young man, what are you doing, ξέρω εγώ. Δηλαδή, επειδή είδε κάποια χτυπήματα λίγο που δεν ήταν λίγο εκτός ορίων και του έδειξα τον coach εγώ. Τον είδε στον πάγκο που ήταν έτσι και φώναζε και μου κάνει. Okay. Αυτό θέλει. Ναι, συνέχισε την καλή δουλειά μου, είπε. Ναι. Γιατί κατάλαβα ότι ο πιτσιρικάς τώρα έχει απ' έξω τον coach που ορίεται. Τι θα κάνει? Εσύ φταίς τελικά. Μόνο εσύ έφταιγες που έφαγες τη σφαλιάρα από τον Ιωαννίδη στο Γιάννη Ηλιάου με το χαμένο rebound από το Μαγκί. Δεν το θυμάμαι αυτό. Το μετέρα το μάτι, θυμάμαι εγώ γι' αυτό. Δεν το θυμάμαι. Καθόλου. Πάντως, αν μου επιτρέψει να ξανακάνω παρέμβαση, ακούγοντας για τον Βασίλη, στο τελευταίο στάδιο που ήμουν συνεργάτης του Γιάννη, με παίρνει μια φορά τηλέφωνο, θα ήταν 2 η ώρα το βράδυ. Και μου λέει, έλα να δούμε, είχε πάρει μια κασέτα από τουρνουά προετοιμασίας, παίζανε η Μακάμπι με την Μπαρτσελώνα κάπου. Και ο Γιάννης πάντα είχε τους κατασκόπους του και τους στέλνανε υλικό. Πάω λοιπόν και βλέπω, τρόμαξα πραγματικά. Τα θηρία, ο Μαγκί της Μακάμπι με τον Όντι Νόρις. Κάτι μονομαχίες. Και ήταν η επόμενη, ερχόταν η σειρά μας να παίξουμε δηλαδή στο παρακάτω. Και σκεφτόμουν πώς θα τα καταφέρει ο Βασίλης με αυτά τα θηρία. Ήταν τρομακτική η μονομαχία τους. Ο Χάρης είχε αποσυρθεί. Όχι, ήταν από αυτό που λέει ο Χάρης. Αυτό που με συγκλώνησε πραγματικά είναι όταν έγινε το παιχνίδι προς τιμή του Νίκου του Γκάλη. Μπαίνω στο ξενοδοχείο μέσα που ήταν συγκεντρωμένοι όλοι και είναι στο βάθος ο Όντι Νόρις και δίνει συνέντευξη.
Τώρα, εγώ αν έπαιζα Το 2013 το Μάιο. Εγώ, άμα ήμουν στο 1, ο Ντινόρης ήταν στο 10, το καλύτερο center for της Ευρώπης. Και με το που μπαίνω μέσα από την είσοδο, είναι στο βάθος, αφήνει την κάμερα και μου φωνάζει «Billy, my man», που δεν γνωριζόμασταν προσωπικά. Τι λέω, μένα λέει τώρα. Ναι, πραγματικά. Και έρχεται, αφήνει και με αγκαλιάζει. Λέει, ναι, the best defense player και τα λοιπά. Χριστέ και Παναγία, λέω τώρα. Θέλω να σου πω ότι τι καλύτερο, ας πούμε, από αυτό. Ένας τέτοιος παίκτης σε αναγνωρίζει. Γιώργο, ο Χάρης είχε αποσυρθεί ήδη, αφήνοντας πίσω του την έγκλη, το κλέος, τη δόξα, το χάρισμα της εκτέλεσης. Γιατί ο Άρης, και απευθύνομαι και στους δυο σας, μπήκατε στο τρυπάκι, πιστεύατε ότι ήσασταν κοντά να πάρετε ένα κύπελλο πρωταθλητριών? Στα 3 σερί, Final Four. Εντάξει, αυτό είναι... Πιστεύαμε σίγουρα, γιατί είχαμε φτάσει να πάρουμε πρωτάθλημα αίτητη. Δηλαδή, μας έδινε αυτό το πράγμα. Κάναμε πολύ καλές εμφανίσεις στην Ευρώπη. Βλέπαμε ότι... Και εκτός έδρας. Και εκτός έδρας. Σωστά. Και φτάναμε σε έναν ανταγωνισμό το οποίο ήμασταν εισάξιοι. Τώρα, αυτό που η δικιά μας η γενιά και ο Βασίλης θα το έχει ακούσει πολλές φορές, έτσι, από φίλους παλιούς κτλ. Γιατί δεν πήραμε, γιατί δεν κάναμε. Εγώ έχω καταθέσει πολλές φορές την άποψή μου σε αυτό το πράγμα. Μπορώ να την πω και τώρα, αλλά εντάξει, έτσι έγινε. Παρ' όλα αυτά, δεν πρέπει να ξεχνάμε, δεν θυμάμαι ποιο περιοδικό είχε βγάλει, ότι ήμασταν η ομάδα του αιώνα. Δηλαδή, μας είχαν κάνει και ένα αφιέρωμα εδώ στην Ελλάδα, το οποίο εμένα προσωπικά με ικανοποιούσε. Το ότι δεν φτάσαμε τώρα να πάρουμε ένα πρωταθλητριό, εντάξει. Ποια είναι η πιο μεγάλη χαμένη ευκαιρία, το Μόναχο, ημιτελικός με τη Μακάμπι? Εκεί φτάσαμε κοντά στον τελικό, τουλάχιστον. Ναι. Εκεί φτάσαμε με την δεκαετία, ήμασταν και μπροστά στο σκορ. Έγινε το γνωστό επεισόδιο με το Μαγκί, με μένα, με την κόντρα. Μπήκε ο Παναγιώτης να. Ξέρεις, ο Παναγιώτης είχε ένα προστατευτισμό, να προστατεύσει τον πιο μικρό. Χάσαμε το ρυθμό, χάσαμε την αυτοσυγκέντρωση, άλλαξαν τα πράγματα. Όχι ότι γιατί γυκοπλάστηκα τότε, ήταν υπερομάδα. Όλοι οι παίκτες πήγανε μετά στο NBA, κάνανε καριέρα. Δεν ήταν μια ομάδα της σειράς, αλλά είχαμε 50% δυνατότητα με τον κόσμο και που είχε έρθει στο Μόναχο. Ήταν τελικός. Ήταν τελικός, όπως όλοι οι τελικοί. Μπορεί να κερδίσεις. Πιστεύω να ήταν εκείνη, γιατί ας πούμε μετά στη Σαραγώσα είχαν στραβώσει πολλά πράγματα. Ναι, είχε αρχίσει να χαλάει το κλίμα. Στη Γάδη πιο πριν δεν ήμασταν ακόμα έτοιμοι και είχαμε απέναντί μας τώρα Τρέισερ και Παρτιζάν με ονόματα φοβερά, οπότε εκεί ήταν η πραγματικά ευκαιρία. Χάρη Μπόι, πότε πρωτοπήγε στον Άρη? 1971. 71. Δηλαδή σε 51 χρόνια στον Άρη. Με διάφορες ιδιότητες. Τώρα είσαι πρόεδρος. Τι είναι αυτό που, εντός εισαγωγικών, για να μην παρεξηγηθώ, πουλάει ο Άρης ως μπασκετική κουλτούρα? Ο Άρης είναι, όσον αφορά τον αθλητικό χώρο, είναι ένα φαινόμενο πραγματικά, ο μπασκετικός Άρης. Εγώ θυμάμαι τον εαυτό μου παιδάκι στο ανοιχτό της Χάνθ, επειδή ήμουν στο Λευκό Πύργο ναυτοπρόσκοπος. Άκουγα τις ιαχές που ερχόταν από το ανοιχτό της Χάνθ και μετά την πρωινή μας συνάντηση κάθε Κυριακή πήγαινα και έβλεπα μπάσκετ. Έτσι ξεκίνησε άλλωστε η σχέση μου με το άθλημα, γιατί όλοι ήμασταν παιδιά της Αλάνας που λέω, παίζαμε ποδόσφαιρο. Στα τοπικά ντέρμπι Άρης ΠΑΟΚ, αλλά και σε όλα τα μεγάλα παιχνίδια της τότε εποχής που γινόταν Κυριακή πρωί, γιατί? Για εξοικονόμηση ηλεκτρικού ρεύματος, έτσι, απλά τα πράγματα. Ήταν γεμάτο το γήπεδο, ξεχύλιζε κόσμος από το ανοιχτό της Χάνθ. Από τότε λοιπόν ο Άρης είχε τους πιστούς φιλάθλους και οπαδούς, τους μπασκετικούς. Έτσι λοιπόν αναπτύχθηκε μια κουλτούρα μπασκετική που συνεχίστηκε δεκαετία με τη δεκαετία. Κορυφώθηκε βέβαια με τη δεκαετία που αναφερόμαστε τώρα. Και ακόμη και τώρα στον απόϊχο εκείνης της μεγάλης δεκαετίας, ο Άρης σε πανελληνίως αλλά και πανευρωπαϊκά είναι ένα σεβαστό όνομα από τα κορυφαία, νομίζω, μπραντ στην Ευρώπη. Γιατί έχει γράψει μια ιστορία όλο αυτό το διάστημα που είναι πολύ ισχυρά καταγεγραμμένη σε όλους τους μπασκετικούς. Είναι ένα ωραίο συννεφάκι εκείνη η εποχή. Σκέφτηκες ποτέ, Γιώργο Δοξάκη, ότι έχεις πει κάτι πολύ ωραίο? Είναι μια εποχή, κάμποσα χρόνια, που είσαι υποθετικός παίκτης. Το θυμάμαι σε μια συνέντευξή σου, ότι δηλαδή, εάν χτυπήσει ο ένας, εάν κάνει φάουλ ο άλλος, τότε θα έβρισκες την ευκαιρία να παίξεις. Κοίτα,
Τώρα μιλήσουμε λίγο προσωπικά, αλλά εντάξει. Θα πω κι εγώ για σένα, για αυτό το θέμα. Όχι, θα πω, γιατί έχω εμπειρία. Εντάξει. Δηλαδή να πω εγώ κάτι, δεν θέλω να σε κολακεύσω τώρα και να σου ανταποδώσω την τιμή που μου κάνετε και οι τρεις. Ήσουν πολύ καλύτερος παίκτης από αυτό που σου δόθηκε η ευκαιρία να δείξεις. Δεν θα διαφωνήσω. Αλλά το λέω. Αναμφίβολα. Εμείς το ξέραμε καλύτερα. Γιατί είμαστε στην Το προπόνηση μαζί. Δεν θα Δηλαδή, διαφωνήσω. κάνει ο Γκάλης 5 φάουλ, παίρνει στο μάτσο με τον Άρη και με τον Παναθηναϊκό και ο Άρης στέφεται πρωταθλητής. Επίσης, πολλοί κόσμος δεν θυμάται άλλες δύο συγκλονιστικές εμφανίσεις. Η μία δεν τελεσφόρησε και οι δύο δεν τελεσφόρησαν. Δηλαδή στο 98-67 στην τρομερή νίκη επί της Τρέισερ. Ναι. Έχεις κάνει όργια. Όπως επίσης και στο μάτς που δεν έπαιξε ο Γιαννάκης που διακόπτεται το 80-0 του Άρη. Στις 5 Νοεμβρίου του 88. Απλώς εκεί σε σημάδεψε η μοίρα γιατί έχεις χάσει το τελευταίο σου. Με το οποίο θα μπορούσε ο Άρης να ισοβαρίσει και να πάει το μάτς στην παράταση. Κοίτα, καταρχήν να πούμε ένα μύθο. Για να φύγεις τότε, τα ξέρει και ο Χάρης, διοικητικός. Από αδύνατο έως απίθανο. Για να αλλάξει ομάδα δεν υπήρχε περίπτωση. Ναι. Δηλαδή ο Γιάννης μου το λέει, δεν υπάρχει περίπτωση. Λέει. Ό,τι και να δώσουν δεν υπάρχει. Δηλαδή αυτό που προσφέρεις εσύ στην ομάδα, το λέμε και τώρα, θα θυμηθώ τώρα και τον Γιώργο το Σιγάλα που είναι και assistant στην ομάδα, ότι πρέπει να υπάρχουν και άνθρωποι στα αποδυτήρια. Αυτό λοιπόν το κομμάτι το εξυπηρετούσα εγώ. Μπορεί να μην φαίνονταν στον κόσμο, ο Βασίλης το ξέρει, αλλά θεωρώ ότι με τα περισσότερα παιδιά, αν όχι με όλα, ήμουνα ο συνδετικός κρίκος. Έτσι. Και λόγω του ότι έπρεπε να έχεις 12 χρόνια στην ομάδα για να πάρεις μεταγραφή. 12 και 32. Μπράβο. Άρα δεν υπήρχε. Αυτό που δούλεψα... Πλάκα είναι ότι έφυγε όταν έφυγε ο Ιωαννίδης εκείνη τη χρονιά. Εκείνο το καλοκαίρι. Μπράβο. Δηλαδή αυτό που δούλεψα... Αυτός έμεινε ένα χρόνο εκτός και εσύ πήγες στο Πανιόνιο. Έτσι. Αυτό που δούλεψα λοιπόν όλα αυτά τα χρόνια, γιατί μιλάνε τώρα όχι κάνω ψυχανάλυση, λέω λάτε εδώ στον ειδικό τώρα, τι μας λέτε τώρα, σοβαρά. Προσπάθησα να το δουλέψω. Συν αυτά, κοντά σε αυτό, είναι το ότι ήμασταν ρομαντικοί. Ο Χάρης το ξέρει περισσότερο, λιγότερο ο Βασίλης. Ήμασταν ρομαντικοί. Εμείς ξεκινήσαμε από τοπικές κατηγορίες, αγαπούσαμε αυτό το πράγμα, δηλαδή το αγαπάμε. Ακόμα, δηλαδή, άμα δεις και την πορεία και τώρα στις εθνικές ομάδες που ήμουν προπονητής, το αγαπάμε αυτό το πράγμα. Δεν το κάνουμε ούτε για οικονομικούς λόγους, ούτε για την προβολή, ούτε κτλ. Αγαπάμε αυτό το πράγμα. Γι' αυτό σου είπα πριν και η καταγωγή μου είναι, εμείς είμαστε αθλητική οικογένεια. Και τα παιδιά μου τώρα. Εντάξει, εσύ είσαι και σε μια εποχή όλας που έπρεπε να είχες δύο συμπληγάδες. Δηλαδή ήταν λογικό να συνθλίβεσαι. Ήταν δύσκολο. Και επίσης είναι και μια άλλη εποχή που και ο Βασίλης την πρόλαβε. Μετά, μάλλον και ο Βασίλης την έζησε αυτή την εποχή. Αργότερα άλλαξαν τα πράγματα ότι οι ντίβες της ομάδας, οι πριμαντώνες, έπαιζαν 40 λεπτά. Σωστά. Ο Γκάλης έπαιζε 40 λεπτά, ο Γιάννακης έπαιζε 40 λεπτά, ο Κοροναίος 40 λεπτά, ο Κόντος 40 λεπτά, ο Γιατζόγλου. Μόνο άμα κουραζόντουσαν και θέλουν οι ίδιοι να βγουν, που δεν γίνονται και αυτό. Εγώ δεν θα καταθέσω κάτι για αυτό που λέει ο Γιώργος. Εγώ θυμάμαι χαρακτηριστικά. Ο Γιώργος ήταν ο καλύτερος playmaker στην Ελλάδα μετά τον Παναγιώτη Γιαννάκη. Και αυτό όχι επειδή ήταν δικό της αξίας, επειδή δεν έπαιζε. Δεν το είδε ο κόσμος. Εμείς στην προπόνηση ξέραμε ποιος είναι ο Γιώργος. Εμένα μου είχε αποτυπωθεί φάση που παίζουμε το δίπλο που κάνουμε στην προπόνηση. Έχουμε το Στόγια του Βράγκοβιτς τότε. Και να πηγαίνει συνέχεια μπροστά του, όταν είναι μπροστά του, όχι σε απόσταση τώρα, μπροστά του στο 1 μέτρο. Και να σουτάρει επιδεικτικά μπροστά του. Και να τα βάζει μια καμπύλη στην μπάλα. Και θυμάμαι, δεν μπορεί να το θυμάται. Θυμάμαι πως το Στόγια του Βράγκοβιτς του όρμηξε. Γιατί στάθηκε προσβεβλημένος που τα βάζε μπροστά στο πρόσωπό του. Και μπήκαμε, θυμάμαι και ο Νίκος, ο Γκάλης τότε, μπήκαμε να το συγκρατήσουμε. Γιατί ο άλλος έγινε εξωφρενών. Για να σου δείξω την ικανότητά του και σε αυτό. Εσύ έπρεπε να. Τον πληρώσω μετά. Τον πληρώσω μετά. Το τσεκ. Το θυμάμαι, το θυμάμαι. Εσύ έπρεπε να κάνεις, πώς να το πω τώρα, τον ενδιάμεσο, τον ισορροπιστή ανάμεσα στα δύο ιερά τέρατα. Πριν να απαντήσω σε αυτό, να συνεχίσω σε αυτό που λέει ο Βασίλης και να συνδέσω όλο το puzzle. Καταρχήν, όταν ερχόντουσαν οι ξένοι, με βάζει δωμάτιο ο Γιάννης μαζί τους. Με τον Μάικ Τζόνς, με τον έναν τον άλλον. Σέλερ, Στόικο, Σούμποτιτς, όλα τα ιερά τέρατα. Χάρη κτλ. Με όλους. Για να έρθω τώρα όμως στο δικό σου το ερώτημα, να ισορροπήσω. Έχεις δίκιο. Έπρεπε να ισορροπούσα. Ειδικά όταν ήμασταν και οι τρεις μέσα στο χώρο, γιατί μία ο ένας έλεγε δώσε μένα την πάρα, δώσε μένα την πάρα, ξέρεις. Έπρεπε να αρχίσω...
Δεν ήσουν όμως τόσο θρασής όσο ο Νεανίας Λιπίδης που μια φορά στον Γκάλι δεν του πες τα ποδητεία. Μήπως θα έπρεπε να δίνεις και 2-3 φάσεις παραπάνω. Αυτό ήταν η οριστική ρήξη των σχέσεων μας. Δηλαδή, εντάξει, τώρα ρήξη καταλαβαίνεις. Δηλαδή, γιατί πλέον ο Άρης σε διέκοψα, Γιώργο. Όχι. Εντάξει, ο Νίκ βάζει 40 πόντους, είναι ο Νίκ. Okay, αλλά η ομάδα δεν προχωράει. Πλέον πρέπει να αλλάξουμε λίγο και εμείς τον μπάσκετ. Τον μπάσκετ έχει αρχίσει να αλλάζει. Ναι. Εκεί του είπα αυτό. Εντάξει, δεν είμαι και περήφανος που το είπα, να σου πω την αλήθεια. Σου κόψε την καλημέρα. Δεν το είπα. Ναι. Την έκοψε, Ναι. Εντάξει, πολύ πιο μεγάλος παίκτης και δεν τα μεγέθη δεν συγκρίνονται. Αλλά δεν του είπα αυτό. Του είπα, Νίκ, σημασία δεν έχει το πόσους πόντους βάζει ο καθένας, το τι κάνει η ομάδα. Αυτό είπα. Το πήρα προσωπικά. Ναι. Γιατί χάσαμε το παιχνίδι. Είχε βάλει ένα 40 Ρόνικ. Και εντάξει, δεν θα έπρεπε να το πω, να σου πω την αλήθεια. Δεν έπαιζε και ο Ξανθός με χαμηλά σχήματα να παίξετε και τρεις. Όχι. Σπανίο. Ποτέ. Σχεδόν να ποτέ. παίξετε και τρεις μαζί. Θέλω να πάω όμως για να πάω λίγο πίσω σε αυτό που έλεγες ότι ο Χάρης όντως ήταν φοβερό σουτέρ, αλλά είναι και διαφορετικό το μπάσκετ. Ναι. Τώρα παίζεις άμυνα, είδες τι άμυνα παίξαν οι Ισπανοί στους Γάλλους στο τελικό. Δηλαδή τώρα παίζεις άμυνα εδώ πέρα, σε Καριδόν. Άμα δεις τα βίντεο μας, είναι από μακριά και είναι σαν να χορεύουμε. Αυτά βλέπει ο μικρός μου γιος και γελάει. Λέει, τι κάνουν εδώ, λέω, χορεύουμε βάλτς. Συγγνώμη. Στα ευρωπαϊκά δεν είναι έτσι. Άμα δεις τις ίδιες χρονιάς στο ευρωπαϊκό παιχνίδι και το ελληνικό πρωτάθλημα, στο ελληνικό πρωτάθλημα μπορεί να γελάσεις. Ναι. Στο ευρωπαϊκό δεν είναι έτσι όταν παίζεις με την Μακάμπι και με την Γιουγκοπλάστικα. Νομίζω ότι είναι άλλες χρονιές. Όχι, απλώς σε εσάς έπεφτε πιο πολύ ξύλο. Έξω στα γκάρ δεν ήταν έτσι. Έτσι στα γκάρ δεν ήταν έτσι. Ήταν πιο χαλαρά τα πράγματα. Έχουν αλλάξει πολύ. Έχει αλλάξει το μπάσκετ πάρα πολύ. Αλλαγμένο, ξεαλλαγμένο. Εσύ, αδερφέ, 40 θα βάλεις πάλι. Δεν χρειάζεται να μιλήσω εγώ. Μιλάει το σύγχρονο μπάσκετ. Ναι. Όλοι μιλάνε για σουτέρ. Ναι, από τον Κάρι. Εμένα ξέρεις τι μου έκανε εντύπωση, σε διακόπτω τώρα. Θυμάμαι, εγώ ήμουν μικρός, επειδή είμαι νοικιώτης. Και πηγαίναμε και βλέπαμε τα μάτς και στο έχω ξαναπεί, την ιεροτελεστία της προθέρμανσής σου. Ναι. Το ότι οι παίκτες και όλες. Μπαίνανε, ξέρεις, οι παίκτες καπνίζανε στα ποδητήρια και βγαίνανε να παίξουν. Εσύ έβγαινες, πήγαινες εκεί στα όργανα της γυμναστικής, έκανες διατάσεις. Ήταν πράγματα που δεν τα έβλεπε κανείς συχνά, δεν τα έβλεπε καθόλου εκείνη. Τέλη δεκαετίας του 70 για να το προσδιορίσω. Και μάλιστα θεωρούσα ότι είναι ιδιοτροπία μου. Ότι άλλοι λέγανε ότι είναι βεντέτα που κάνει αυτά τα πράγματα. Ναι. Εγώ είχα φίλους, του τύπου παιδιά και τον Κώστα το Χειμωνίδη, τον αείμνηστο, που ήταν μεγάλος δάσκαλος. Και είχα πάει ένα καλοκαίρι, θυμάμαι, και παρακολουθούσα τους άλτες τους εις ύψος. Έτσι λοιπόν είδα όλη το ζέσταμά τους, την προετοιμασία τους κτλ. Τα οποία τα υιοθέτησα και τα έκανα και εγώ μετά στον χώρο του μπάσκετ. Είχε πει κάποτε ο Κυρίτσης, ήταν της μόδας και είναι και τώρα. Ο Σκαριόλο το έπαιξε σε 3 μάτς στο box and one. Δηλαδή 4 ζώνη και ένας man to man. Είχε πει ένα ωραίο Κυρίτσης, παίζουμε λέει και εμείς box and one με τον Άρη, ένας παίζει ζώνη και 4 man to man στο Παπαγεωργίου. Αυτό υπόθηκε πραγματικά και ήμουν παρόν. Πραγματικά, και εγώ ήμουν παρόν να το πω. Είναι στα σκαλιά του Παλέ, στο Αλεξάνδριο, ο Ανέσης ο Πεταλίδης ο αείμνηστος και ο Μιχάλης ο Κυρίτσης. Και ερχόμουν εγώ τότε για να πάω στα ποδητήρια να εξεντηθώ. Και λέει ο Ανέστης, σήμερα πώς θα τον παίξει το μικρό. Και λέει, όπως πάντα, λέει, θα παίξουμε 4-1. Λέει, δεν πιάνετε έτσι. Λέει, δεν κατάλαβες. Οι 4 θα κυνηγάνε το Χάρη και ο ένας θα παίξει. Βλέποντας αυτά τις εναλλακτικές άμυνες του Σκαριόλο κυρίως, θυμήθηκα ότι ίσως ήμουν ο πρώτος, σίγουρα στην Ελλάδα, που είχα υποστεί αυτές τις σύνθετες άμυνες. Και το διαμάτι, το diamond που λέμε, έτσι, και το box. Αυτά όλα περάσαν από πάνω μου σαν εφαρμογές. Ως ομόλογος και συνάδελφος στην περιφέρεια, εγώ θέλω να μείνω λίγο σε αυτό. Δεν βγάζουμε τα αρχεία του Foreign Office μετά από 30 χρόνια στη δημοσιότητα, αλλά ο κόσμος πάντοτε ενδιαφερόταν και ενδιαφέρεται και θέλει να μαθαίνει ιστορίες. Όχι σαν και καλά σκάνδαλα. Μένω σε αυτό που σε ρώτησα προηγουμένως, αν χρειαζόταν να κρατάς και λίγο τις ισορροπίες και εκ δεξιών και εξεβονίμων. Προφανώς. Εντάξει, κοίτα. Έπρεπε να συμμαχίσεις με κάποιον. Όχι. Έπρεπε να είσαι με τον Γκάλι, με τον Γιαννάκη. Όχι. Και το ξέρανε. Ήμουνα αυτόφωτος. Το ξέρανε, το καταλαβαίνανε. Απλώς δεν έτυχε, ακόμα και στις σύγχρονες ομάδες τώρα,
έτσι, Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό που έχουν κατακτήσει Ευρωλίγκες. Δεν έτυχε κάποιος παίκτης να αισθανθεί τόσο μεγάλη προβολή όσο αυτά τα δύο άτομα. Δηλαδή και ο Παναγιώτης και ο Νίκ ήταν τεράστια ονόματα και το καταλαβαίνει τώρα ο κόσμος. Φαντάσου όταν ήταν ενεργά. Φαντάσου τώρα αυτό που είπες εσύ, να είσαι συμπληγάδες πέτρες ανάμεσα. Δεν μπορείς να κλείνεις ούτε από εδώ ούτε από εκεί. Πρέπει να είσαι αυτόφωτος, αυτό που είπα πριν. Αλλιώς έχεις χάσει το παιχνίδι. Εσύ τι νοσήσουν, περίμενα. Εσύ υπήρξες προστατευόμενος και του Γκάλι και του Γιάννη. Εγώ ήμουνα το δωμάτιο του Δωμάτιο με τον Δράκο. Πάντα. Και στην Εθνική. Γιατί κοιμόμασταν το μεσημέρι μαζί, κλείναν κουρτίνες, οι άλλοι παίζαν τάβλη, κάναν κτλ. Ναι, κλασικά. Αλλά παρέκανα με τον Νίκ. Με τον Νίκ. Από τον Παναγιώτη μάθανε όλα τα τρίξ της άμυνας. Έμαθα πάρα πολλά τρίξ και την εποχή φυσικά. Και ο Νίκ ήταν πιο επικοινωνιακά, έκαναμε πιο πολύ πλάκα. Ο Νίκ είχε πολύ χιούμορ. Και περνούσαμε ωραία. Μετά για τα λέμε και αυτά μέσα στο παιχνίδι, γιατί έβγαιναν 3 στον Νίκ, πάρε Βασίλη, έβαζα εγώ κανένα καλάθι κάπου. Αλλά και εγώ ήμουν έτσι, προσπαθούσα να ισορροπήσω ανάμεσα στους δύο, ειδικά σε περιόδους που υπήρχαν και λίγο έτσι, ήταν πιο έντονα τα πράγματα, όχι συγκρούσεις, αλλά υπήρχαν έτσι διαφορές. Εσύ μπήκες και στον πλακωμό του Γκάλι με τον Μπρέλεβιτς στη μέση. Ναι, όχι, εκεί δεν μπήκα τόσο μέσα. Δεν μπήκες. Εντάξει, εκεί ήταν. Όλοι μπήκανε χαμό. Πώς διαχειρίστηκε η ομάδα τον καυγά του Ξανθού με τον Γκάλι στη Σοφία? Τώρα έφερες. Εκεί είναι η αρχή του τέλους της αυτοκρατορίας. Όχι. Λάκης Κυριακίδης. Σου λέω ένα όνομα. Ο Λάκης. Με το Λάκη είμαστε μαζί στην Νικήτη. Κοντά τα σπίτια μας, παραθερίζουμε μαζί κτλ. Και αρχίζει τις ιστορίες. Και μου λέει, κύριε, και φτάνουμε κάποια στιγμή στην περιβόητα. Είναι το μάτς Μπαλκάν-Άρης. Σωστά. Και μπαίνουμε στο ημίχρονο, έχει γίνει χαμός. Χάνει ο Άρης το ημίχρονο. Χάνει ο Άρης. Και φωνές αυτά κτλ. Και μπαίνει ο Λάκης, μου λέει, προσπαθούσα να συγκρατήσω τον Γκάλι, τον κρατούσα από εδώ, από εκεί. Και μπαίνουμε στα αποδυτήρια και αρχίζει, μιλάει ο Γιάννης εναντίον του Νίκο. Φωνάζουν εγώ με τον Νίκο, με τον Φιλίππο δίπλα. Οπότε κάποια στιγμή, για να κάνουμε πλάκα, λέμε, εσύ, Λάκη, άστο να πέσει κανένα μπουνίδι. Ήταν φοβερός και μας έλεγε ο Λάκης, να, και προσπαθούσα να μπω μέσα, να τους συγκρατήσω αυτά. Τον κρατούσε έτσι το. Και ο Λάκης είναι θερίο. Θεριό. Εγώ θυμάμαι κάτι που είπε ο Νίκος ο Φιλίππου τότε, μετά από εκείνο το περιστατικό αργότερα, και μου είχε μείνει, μου είχε αποτυπωθεί. Είμαστε στην κορυφή της πυραμίδας. Πρόγνωση. 2 χρόνια πριν τελειώσουν τα double, όχι του την άλλη χρονιά. Κατάλαβα ότι από εδώ και πέρα τα πράγματα είναι αλλιώς. Γιατί γυρίσαμε σελίδα. Μετά από εκείνο το περιστατικό, δηλαδή, σαν να γυρίσαμε σελίδα. Συνεχίσαμε να είμαστε πρώτοι, αλλά κάτι είχε αλλάξει. Πήγε στην Κρήτη διακοπές. Ναι. Κάπνισες, Έλα, πες την ιστορία. Το είπε ο Νίκος ο Φιλίππου, δηλαδή, το κάπου το διάβασα που το είπε. Εντάξει, από την πολλή πίεση το έκανα αυτό και μας έχει στη σειρά, θυμάμαι ακριβώς για τις θέσεις που καθόταν. Πρεμιέρα προετοιμασίας. Ναι, στο Παλέ. Η Πάγκη εκεί που είναι και τώρα, εκεί μπροστά και μας έχει αραδιάσει όλους ο coach μπροστά και τους παίρνει με τη σειρά όλους. Νίκ, εσύ κάπνιζες, όλοι που κάποιοι ψιλοκάπνιζαν. Ναι. Εντάξει, κάποιοι δεν φαντάζεσαι, 1-2 την ημέρα, μην φαντάζεσαι κανένας τίποτα ιδιαίτερο. Όχι, όλοι, προς τον Ιωαννίδη, τι να πεις. Και φτάνει σε μένα, ναι, coach, εγώ. Και που έχω παγώσει όλους, μου λέει, τι κάνει ένα μικρό τρελάδι. Πώς το λέει έτσι. Και θυμάμαι, είπε ο Ιωαννίδης τότε, εσύ θα τα ξαναπαίξεις όσο είμαι εγώ προπονητής στον Άρη. Το κάνει. Κατάφερα όμως το γύρισα το έργο, τελικά με πιστεύτηκε. Αλλά ναι, το είχε περιγράψει ο Νίκος ο Φιλίππου αυτό. Με τροφική δηλητηρίαση πώς βάζεις 17 πόντους? Δεν είναι μόνο 17, είναι... Δεν είναι πρόκειτο να παίξεις. Ναι. Είναι Άρης Ολυμπιακός. Αυτό είναι, ναι. Και μάλιστα έπαιξα καθ' υπόδειξη και του Ιωαννίδη ότι... Είναι το μάτς που, για να το χωροθετούμε και να το χρονοθετούμε, το μάτς που κλειδώνει το πρωτάθλημα του Άρη. Ακριβώς, ναι. Έπρεπε να είμαι παρόν. Είναι εκεί που έβαλε ο Αλεξανδρής 22 βολές. Ακριβώς. Και αυτό δείχνει την προσφορά που είχε η παρουσία μου. Γιατί είχα τραβήξει μέχρι τις έξω γραμμές όλη την άμυνα, με αποτέλεσμα η ρακέτα να είναι αεροδιάδρομος. Και έμπαινε ο Βαγγέλης μέσα. Μάλιστα, επειδή είχε συνηθίσει να με ψάχνει για να μου δίνει την μπάλα, τόσα παιχνίδια, τόσα πρωταθλήματα, κοντοστεκόταν στο ημικύκλιο επάνω.
Τον έλεγα, πες, έχει ανοίξει όρμα, μαύρε, όρμα. Ναι, η προσφορά μου εκείνη τη μέρα και δικαιώθηκε ο Γιάννης ο Ιωαννίδης τελικά, γιατί εγώ δεν μπορούσα να παίξω, ήμουνα διαλυμένος σαν οργανισμός, ήταν ότι ακόμη και η παρουσία μου απασχολούσε όλη την άμυνα. Γιατί αντίπαλοι ο Ολυμπιακός δηλαδή δεν ήξερε ότι είχα περάσει εγώ τέτοια. Ποιο είναι το μάτι με τη βιομηχανική που έχει βάλει 54 πόντους με κομμένο τένοντα? Το κατάλαβες μετά ότι είχες κομμένο τένοντα? Όχι. Αυτό έγινε τελευταίο διήμερο του πρωταθλήματος. Με τη βιομηχανική έχω βάλει ή 86 ή 88. Αληθινούς κανονικούς πόντους. Με αντιπάλους τον Κώστα τον Πετρόπουλο, τη Γυμναστική Ακαδημία τότε, τα τεφά σήμερα. Δηλαδή όλη η Εθνική Ελλάδα ήταν απέναντί μου. Και ο Παναγιώτης ο Γιαννάκης ήταν. Σωστό. Όλοι αυτοί, ναι. Στο πανεπιστημιακό. Παίχτηκε ποτέ, αλλά το είπε και ο Γιώργος προηγούμενος, το ξέρει και ο Βασίλης, το ξέρεις και εσύ πολύ καλύτερα, γιατί ήταν και εντελώς διαφορετικές εποχές, το ενδεχόμενο τότε να γίνει, να φύγεις και να παίξεις για τον Μπιανκίνη στη Ρώμη. Ναι, παίξαμε με την Πάγκο τη Ρώμα. Εγώ ήμουν τότε τιμωρημένος από την πρώτη αγωνιστική πρωταθλήματος στην Αθήνα με τον Πανιόνιο, πρώτο-δεύτερο λεπτό. Μια άδικη αποβολή, ασυμπτώσει δεν θέλω να σχολιάσω, σκοτεινές εποχές. Και ήμουν τόσο απογοητευμένος που σταμάτησα να κάνω και προπονήσεις. Γιατί θα έπαιζα Ιανουάριο, 30 Ιανουαρίου νομίζω, ήταν η τελευταία, γιατί ήμουν και αρχηγός και έφαγα προσάυξηση. Έφαγες προσάυξηση. Δηλαδή έπαιξα πρώτο παιχνίδι 2-3 λεπτά με τον Πανιόνιο και ξανά έπαιξα με τον ΜΠΑΟΚ, τελευταία αγωνιστική του πρώτου γύρου. Έτσι λοιπόν, και ήμουν και πολύ στεναχωρημένος και σταμάτησα για ένα διάστημα. Όπου με πήρε τότε έφορος ο Γιώργος ο Βουντοβίνος και μου λέει: παίζουμε Κόρατς. Ήταν το Κόρατς. Κόρατς, ναι. Άρης Πάγκο τη Ρώμα. Κατέβηκα χωρίς προπονήσεις, δηλαδή Οκτώβρης μήνας πρέπει να ήταν. Και εδώ έβαλα, αν δεν κάνω λάθος, 44 πόντους. 46 είναι τα χαρτιά μου, εντάξει. Ας κάνουμε εκπτώσεις στην ομάδα. Δεν έχω καλή μνήμη. Εντάξει, τότε το Ιταλικό πρωτάθλημα ήταν μέρα με τη νύχτα με το ελληνικό. Είχε δύο NBA. Το NBA της Ευρώπης ήταν. Βασικούς παίκτες στην Φιλαδέλφια Sixers, δηλαδή μεγάλους παίκτες, συν τους Ιταλούς. Και ο Βαλέριο Μπιανκίνη που ήταν κορυφαία μορφή προπονητή. Και το βράδυ, επειδή βγήκαμε οι δύο αποστολές, τότε συνηθιζόταν αυτό, δεν ξέρω τώρα πώς είναι τα πράγματα, να διπνήσουν μαζί. Είχαν γίνει πρώτες κούρσεις με τον τότε αντιπρόεδρο, τον Βίκτορα τον Κοντογούρη, για να πάω στην Ιταλία. Αλλά δεν υπήρχε αυτή η περίπτωση. Όπως είπαν και τα παιδιά, τότε υπήρχαν τα δελτία. Σωστά. Στο κρεμάσαι το δελτίο. Και τα λεφτά ήταν τόσα πολλά, να ολοκληρώσω, που μπορούσε το τμήμα του μπάσκετ, γιατί τότε ο Άρης ήταν ενιαίος. Μην μιλάς για λεφτά, γιατί πικραίνεται ο μεγαλύτερος πρόεδρος και χορηγός στην ιστορία του Άρεως. Ναι. Ποιος άλλος πρόεδρος έχει κάνει 100 εκατομμύρια και βάλε. Τι ξέρεις πλήκες, εντάξει, τα γίνανε τώρα τελείως. Και δεν τα ξέρει και ο κόμμες, εντάξει. Κρατήσαμε ένα αυτό. Αυτό κρατήσαμε. Τον κόσμο έξω. Ναι, αυτό. Το κρατήσαμε. Πεις τώρα, δεν είναι επαγγελματικό αυτό. Οι αθλητές δεν είναι επαγγελματίες, ζουν από αυτό. Δεν είναι, ρε παιδί μου, αλλά λες ότι θα μπορούσε να είναι και χειρότερο. Δηλαδή, και κερατάς και δαρμένος. Ναι, εσύ είσαι κερατάς μόνο, δηλαδή με ποια έννοια? Με την έννοια ότι σου φάγανε τα λεφτά και δεν είσαι ο μόνος, φαντάζομαι και... Βέβαια, και ο Χάρης. Αλλά είναι ωραίο που βρισκόμαστε σήμερα εδώ. Είναι ωραίο μια φορά που ήσουν στη Νέα Υόρκη και βλέπεις δύο άγνωστους δίπλα και ακούς τη λέξη Άρης. Εσύ το έχεις πει. Κάτι λέγανε για τον Darplay, νομίζω. Είμαι με τον Τίνο τον Αγγελίδη. Έχω πάει για χείριση στη Νέα Υόρκη και να πάμε να δούμε. Την πλήρωση μόνο στην εγχείρηση. Στο baseball. Μόνος δεν την πλήρωσε στην εγχείρηση. Μου τα δώσα μετά. Πάλι καλά. Μου βγάλανε λίγο την ψυχή, και πάμε να δούμε baseball. Και την ώρα που είμαστε μέσα στο βαγόνι, ενώ περνάμε πλέον χάλιμ και αρχίζει και σκουραίνει μέσα το τρένο, γιατί αλλάζει και η σύνθεση των επιβατών, μας πλησιάζουν κάτι. Man, play basketball κτλ. Ο Ντίνος μιλώντας καλύτερα αγγλικά, εν πάση περιπτώσει, τους λέει. Άρης. Τώρα δύο παιδιά που δεν είναι μπασκετικοί αυτοί που ήταν μέσα. Άρης λέει Θεσσαλονίκα. Άρης, Roy Tarpley. Κοίταξε να δεις, μάθαν τη Θεσσαλονίκη και τον Άρη, ήρθε ο Roy Tarpley στην Ελλάδα. Αυτό. Τώρα για το άλλο που είπες για τα οικονομικά και αυτά, εντάξει. Τι θυμάσαι από τον Tarpley εκείνη τη χρονιά? Περίμενε. Δεν κάνω λάθος. Εσύ ήσουν τραυματίας στο Τωρίνο, έτσι? Ναι, ήμουν τραυματίας. Δεν έπαιξε. Όχι, δεν έπαιξα. Ήμουν από θεραπεία. Στο Τωρίνο δεν ήταν και η μεγαλύτερη χαρά του κόσμου. Ήταν η χαρά του τίτλου,
Αλλά είμαστε σε μια κατάσταση μέσα η οποία δηλαδή, οι αθλητές το πανηγυρίσαμε μόνοι μας, το θυμάμαι, στο ξενοδοχείο. Δεν υπήρχε διοίκηση η οποία να είναι πολύ κοντά, υπήρχαν τεράστια προβλήματα. Ήταν λίγο αυτό, αριστεχνικό. Πώς πάμε έτσι να πέσουμε. Δεν το χαρήκαμε μεταξύ μας γιατί το αξίζαν οι αθλητές. Δεν είχε πλαισιωθεί αυτό από υποστήριξη μεγάλη. Και ο Τάρπλεϊ. Τάρπλεϊ, ασύλληπτος παίκτης. Δηλαδή το τι πέρασε από αυτή την ομάδα και με την κατάληξη αυτή τώρα, δηλαδή λες, παιδί μου, να έχεις τον κόσμο όλο στα χέρια σου. Πραγματικά. Δηλαδή είναι οι δαιμονές του. Ποιος το είχε γράψει κάποιος. Ναι. Φοβερό, φοβερό. Θυμάμαι, παίζουμε. Πού παίζαμε τον Παναθηναϊκό, παίζαμε στη Χαλκίδα. Ναι. Με τον Ολυμπιακό. Στα play-off. Ναι. Με τον Ολυμπιακό στα play-off. Περιμένουμε στο πούλμαν κάτω. Δεν ήμουνα. Και περιμένουμε στο πούλμαν, έχουμε κατέβει η ομάδα για να πάμε στο γήπεδο. Με τον παίχτη και περιμένουμε. Και δεν έχετε κανένα. Και δεν έχετε. Και στέλνει ο coach τα κλειδιά από το Πασπαρτού να πάνε να δουν τι γίνεται στο δωμάτιο. Είναι η γνωστή φάση με τις μπύρες. Με τα κουτιά της μπύρας στην πανιά. Για να κατέβει να έρθει στο πούλμαν, ας πούμε, για να πάμε στο γήπεδο. Άσχημες καταστάσεις για ένα παίχτη ο οποίος δεν υπήρχε τέτοιο μέγεθος. Ποια είναι η εικόνα στο βιβλίο που θα βγάζεις εσύ που μπορεί να βγάλεις από τον Άρη? Τίτλος ή εικόνα? Εικόνες υπάρχουν πολλές. Εικόνες υπάρχουν πάρα πολλές. Δηλαδή τι είναι εκείνο που δεν θα ξεχάσεις, ας πούμε? Δεν μπορώ να ξεχάσω, γιατί μερικές φορές το δείχνω και στα παιδιά μου, αυτό το παλέ. Το παλέ. Αυτό δεν μπορώ να ξεχάσω. Τα χαρτάκια, η οδύσσια του διαστήματος. Να φωνάζουν το όνομά σου, δεν υπάρχει. Αυτό το πράγμα δεν υπάρχει. Αυτό δεν υπάρχει. Δηλαδή θεωρώ η μεγαλύτερη παρακαταθήκη προσωπικά για μένα είναι που αφήνουμε αυτή την legacy, να το πούμε λίγο, να το κάνουμε. Την κληρονομιά. Ναι. Αυτό εδώ το πράγμα. Είναι φοβερό. Είχε πει κάποτε Γιώργο, θυμάμαι όταν πλέον, γιατί ζήσαμε και την πτώση της αυτοκρατορίας. Και είμαστε μαζί και μιλάμε και δύσκολα πράγματα. Δεν πειράζει, ας κρατήσουμε τα καλά. Λέει, εσύ με αυτά που βλέπουμε που γίνονται, που γινόντουσαν τότε, να γράφουμε ένα βιβλίο. Το θυμάμαι, αυτό δεν θυμάται. Του είχα πει, ναι, μου λέει, του λέω, ρε Γιώργο, γράφονται αυτά που βλέπουμε. Γιατί πραγματικά ήταν κάποιες καταστάσεις, ήταν δύσκολες καταστάσεις. Και αυτό που είπε για το γήπεδο, πραγματικά το λέω, Βασίλη, άμα μου πει μια στιγμή στη ζωή σου να ξαναζήσεις πέρα από τις προσωπικές οικογενειακές, την αθλητική σου καριέρα, δεν θέλω καμία ούτε Final Four ούτε παιχνίδια. Μια στιγμή το Άρης ΠΑΟΚ, πριν ανεβούμε από το βοηθητικό που κάνουμε ζέσταμα μέσα στο γήπεδο. Όταν ξεκινάει που είπες η οδύσσια του διαστήματος, ανατρίχισα τώρα. Η στιγμή που οι σφυγμοί γίνονται 170-180 και λες πάμε. Γιατί θυμάμαι κάνουμε το σδρό κάτω στο βοηθητικό, λέμε πάμε. Και μπαίνουμε μέσα. Και γίνεται αυτό που λες με τα χαρτάκια και δεν υπάρχει τέτοιο συναίσθημα. Ο Χάρης ήταν άλλο είδος παίκτη. Η ερώτηση δεν απευθύνεται στο Χάρη. Θεωρείτε ότι εσύ με τον αλτρουισμό σου, με την τέχνη του rebound, με τις βουτιές, με το ένα με το άλλο, και εσύ όντας, όπως έχει γραφτεί κατά κόρον, ο γιος της υπομονής και ο άνθρωπος που αποδεχόταν το ρόλο, γίνατε παραδείγματα για νεότερα παιδιά και κυρίως τώρα που γίνεται τόσο μεγάλη κουβέντα που δεν γινόταν τότε για τους ρολίστες και για τους ανθρώπους που δεν έλκουν τα φώτα της δημοσιότητας, αλλά η προσφορά τους σε μια ομάδα είναι πολυδιάστατη. Θεωρώ, θα το έλεγα πριν που το έλεγε, για το Βασίλη να πω πρώτα, θεωρώ ότι ο Ρόντμαν είδε το Βασίλη. Έτσι θεωρώ. Θα σε πρόσω και εγώ μετά. Εντάξει, πατσίσαμε. Όχι, θεωρώ αυτό. Προσωπικά πιστεύω στη σημερινή εποχή, όχι, δεν έγινε παράδειγμα. Δεν έγινε παράδειγμα. Σήμερα είναι τελείως διαφορετικά τα πράγματα. Υπάρχουν τεράστιες απαιτήσεις και επειδή σου λέω ασχολούμαι πολύ με τις μικρές ηλικίες, βλέπω τα παιδιά από 12, 13, 15 χρονών που μπαίνουν τα παιδιά στο γήπεδο, δεν μπορούν να έχουν υπομονή να κάνουν τίποτα. Όχι να μείνω σε μια ομάδα, όχι δεν με βάζει ο προπονητής, όχι αυτό. Δεν υπάρχει αυτό. Όχι, και πάω λίγο παραπάνω, όχι γιατί δεν πληρώθηκα, σηκώνομαι, φεύγω, σπάνουν συμβόλαια, βλέπεις ο ένας παίκτης σε μια χρονιά να παίζει και σε 3 ομάδες. Δεν θεωρώ ότι έγινα πρότυπο σε αυτή την κατεύθυνση, όχι. Εντάξει, εγώ, ναι. Για μένα, από το... μια φορά είμαι στον δρόμο προς το αεροδρόμιο, πριν 4-5 χρόνια, σου λέω το μετά που αντιλαμβάνεσαι το τι έγινε, και είμαι οδηγό και ξαφνικά στο φανάρι σταματάει δίπλα μου αυτοκίνητο, που είναι ένας πατέρας προφανώς που έζησε εκείνες τις εποχές.
Και την ώρα που με χαιρετάει, ανοίγει το ντουλαπάκι, έχει δίπλα το γιο, το οποίο πρέπει να είναι στο δικό μου τώρα το γιο, περίπου 9-10 χρόνια κάπου εκεί. Βγάζει φωτογραφία μου. Άκου τώρα. Και δείχνει. Θέλω να πω ότι αν έγινα κάπως παράδειγμα, έγινα μέσα από ανθρώπους οι οποίοι λένε στα παιδιά τους ότι κερδίζονται. Ο αγώνας κερδίζεται. Δηλαδή θέλει υπομονή, αυτό που είπε ο Γιώργος, και δουλειά. Γιατί ένα ατάλλαντο παιδί, εντελώς ατάλλαντο όμως από την Έδεσα, κατάφερε να παίξει εθνική ομάδα. Εγώ αυτό κρατάω. Γιατί ήξερα ότι δεν έχω κανένα ταλέντο. Και προσπάθησα να βελτιωθώ και να γίνω κάτι. Ποιο είναι το πιο συναρπαστικό, μονότονο σουτ που έχεις βάλει? Δεν μπορώ να πω μόνο σε ένα συγκεκριμένα. Δηλαδή, αν η ζωή σου ήταν ένα σουτ, ποιο σουτ? Δεν μπορώ να πω ένα συγκεκριμένο. Ήταν τόσα πολλά και διαφορετικά. Ναι, δεν μπορώ να πω μόνο σε και να πω ένα. Ως χρονιά σίγουρα ήταν το 78-79. Το 79. Αλλά δεν μπορώ να πω για ένα σουτ. Εκείνη την εποχή είναι μια σεζόν που είναι ιστορική για το ελληνικό μπάσκετ, γιατί το τελευταίο πρωτάθλημα είναι στα τέλη της δεκαετίας του 50 που δεν έχει πάρει ο Παναθηναϊκός ή ο Ολυμπιακός ή η ΑΕΚ. Το πρωτάθλημα ο ΠΑΟΚ. Έχουν περάσει παρά ένα 50 χρόνια από το τελευταίο πρωτάθλημα του ΑΕΚ. Το 59. Αλλά τότε γινόταν τουρνουά, δεν ήταν δηλαδή με τη μορφή. Μαζεύονταν και παίζαν στη κάμπ. Ακριβώς. Και ο Άρης το είχε πάρει το 30. Όταν αρχίσατε, όταν μπήκατε σε εκείνη τη σεζόν, υπήρχε στο μυαλό ότι ο Άρης μπορούσε να πάρει το πρωτάθλημα? Για πρωτάθλημα δεν ξέρω, αλλά εγώ ήμουν ο μόνος ίσως, δεν ξέρω ο Γιάννης τι σκεφτόταν, που πίστευα ότι θα πάμε σούπερ. Ήμουν πεπισμένος, ήμουν σε καταπληκτική κατάσταση. Δεν είχα παίξει τον προηγούμενο χρόνο. Είχα με τα γνωστά με τη διοίκηση και είχα μεγάλο πείσμα να αποδείξω κάποια πράγματα και σε προσωπικό επίπεδο και να πάει η ομάδα καλά. Ήμουν σίγουρος ότι θα πάμε σούπερ. Τώρα ήρθαν έτσι τα πράγματα που νομίζω ότι δίκαια το κατακτήσαμε, άσχετα με το τι λένε κάποιοι στον Ολυμπιακό. Ναι, για την ιστορία με το Ελενίτ. Ναι. Στο Παπαστράτιο, τον προεστό, ναι. Δεν θέλω να το σχολιάσω, γιατί τέλος πάντων θα πω δύο λόγια. Μου κάνει εντύπωση ότι ήταν τόσο κακομαθημένοι, και μιλάω φίλαθλοι, παράγοντες και παίκτες στην Αθήνα, ιδιαίτερα των μεγάλων ομάδων εννοείται, έτσι, που αυτό που συνέβη εκείνη τη μέρα στο Παπαστράτιο, που ήταν όχι μηδενισμός, δηλαδή έπρεπε αποκλεισμός να είναι. Μπήκανε μέσα 2.000 κόσμος, πετάξανε καρέκλες μέσα στο γήπεδο, κόψανε κομμάτια από το Ελενίτ. Τους φάνηκε εξοργιστικά παράξενο ότι είναι φοβερό. Ακόμη και βλέπω κάτι βιντεάκι, αυτά, το κλεμμένο πρωτάθλημα. Είναι εκπληκτικό δηλαδή. Αλλά και εμείς να καταλάβεις τότε πόσο, όπως έλεγε ο μεγάλος Φέδων Μαθαίου, πόσο επαρχιώτες ήμασταν. Γιατί το Φέδωνα τον είχαμε προπονητή ένα χρόνο. Ναι. Ο οποίος ερχόμενος βέβαια. Μα ούτως ή άλλως ο Φέδων ήταν γέννημα Θερμαριανός. Θερμαριανός και Θεσσαλονικιός, αλλά ήταν κοσμοπολίτης. Είχε πάει και Ιταλία, ήταν και στην Αθήνα για πολλά χρόνια. Και του είχε κάνει κατάπληξη του πόσο η νοοτροπία μας ήταν επαρχιώτικη όταν ήρθε το 1973. Λοιπόν, και εμείς ακόμη, εγώ δηλαδή περίμενα με αγωνία την απόφαση της Επιτροπής και της Ομοσπονδίας. Δηλαδή δεν ήταν κάτι δεδομένο ότι αυτό εδώ σημαίνει αυτόματα μηδενισμός. Και όταν έγινε, ένιωσα και μικρή έκπληξη δηλαδή, ότι πώς έγινε αυτό το θαύμα δηλαδή. Το αυτονόητο. Ναι, ήταν πολύ διαφορετικά τα πράγματα. Για να κάνουμε μια... έπρεπε να πιστέψει στο όνειρο. Δηλαδή, και πραγματικά εκείνη την εποχή ακόμη, ας μην πάμε στην αυτοκρατορία, γιατί ήταν άλλα τα μεγέθη και άλλη κατάσταση που ήταν το ελληνικό μπάσκετ και ο Άρης. Αλλά για το 1978-1979, όταν για δεκαετίες κυριαρχούν οι μεγάλες ομάδες των Αθηνών, Παναθηναϊκός, Ολυμπιακός, ΑΕΚ, προηγουμένως ο Πανελλήνιος, η Θεσσαλονίκη είναι μια πόλη της περιφέρειας και ο Άρης είναι μια ομάδα της περιφέρειας που ως τότε φλέρταρε με την 4η-5η θέση. Είναι μεγάλο το άλμα και θα πρέπει να το πιστέψει κάποιος που να ηγηθεί μιας προσπάθειας. Και νομίζω ήταν μια ευτυχή συγκυρία. Δηλαδή, εγώ πραγματικά πίστεψα ότι μπορεί εκείνη η ομάδα που της είχαν αφαιρεθεί 2 τίτλοι πιο μπροστά, κυπέλου. Είχε προηγηθεί ένας αγώνας ημιτελικός με τον Ολυμπιακό εδώ πέρα που διεκόπη και
μας πετάξαν έξω από τον τελικό, που δεν αναφέρονται αυτά και φαίνεται σαν ξαφνικό αυτό το 78. Αυτό που έγινε σαν πυροτέχνημα. Έτσι λοιπόν είχε προηγηθεί, είχαν οριμάσει συνθήκες και απλά χρειαζόταν ο Μπροστάρης για να τραβήξει αυτό το πράγμα. Αλλά πραγματικά ήταν κάτι που χρειαζόταν τελικά το ελληνικό μπάσκετ. Κάνει και ομοιοκαταληξία τον Μπροστάρης, Άρης, Χάρης. Δεν το σκέφτηκα. Ωραίο, το λέω ωραίο. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και σε ένα Βασίλη Πυρίδη και σε ένα Γιώργο Δοξάκη. Εμείς ευχαριστούμε. Και σε ένα Χάρη Παπαγεωργίου. Ήταν να κάνω μια ωραία βουτιά στο παρελθόν. Ναι. Γράψω τον επίλογο εσύ. Να γράψω τον επίλογο γιατί είναι ένα κομμάτι, ένας άνθρωπος, γιατί είπαμε πολλούς και επειδή και εμένα με στιγμάτισε και τον ξέρουν για το Μάκη τον Άτσι. Τον Μπαρού. Που είμαστε και κοντά στο γήπεδο κιόλας. Δεν θα ξεχάσω, τα ξέρουν τα παιδιά, όταν άρχιζε να πει και τώρα θα πούμε το γνωστό τρόπο. Έτσι. Και γινόταν χαμός. Όχι, είναι μια πραγματικά συγκλονιστική εικόνα στο χρονικό του ελληνικού μπάσκετ. Ένα κομμάτι όταν μετά από κάθε μάτς... Έτσι. Και ένα κομμάτι το οποίο βλέπεις στη σημερινή εποχή δεν υπάρχει αυτό το δέσιμο. Την οικογένεια που είναι το Χάρης. Υπήρχε οικογένεια. Λοιπόν, είμαι υπόχρεος. Ένα μικρό δωράκι από το Trace & Chase για την παρουσία σας στο show. Σήμερα εδώ. Το ίδιο είναι για όλους, να ξέρω. Για όλους. Γιατί ο Χάρης σαν πρόεδρο μήπως πάρει το καλύτερο. Λοιπόν. Πιταγικές ετοιμάτια. Έχει και τις πιταγικές. Είναι τα εκατομμύρια που δεν πήρες από τον Άρη. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Πρόεδρε, δόξη και τιμή. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Να είστε καλά και να είμαστε όλοι καλά και να ξανανταμώνουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Αυτό ήταν άλλο ένα show από το Trace & Chase σήμερα εδώ με τον Χάρη Παπαγεωργίου, τον Γιώργο Δοξάκη, τον Βασίλη Πυρίδη. Κάναμε μια υπέροχη βουτιά στο παρελθόν και αναβιώσαμε ένα κάτι λίγο από την αυτοκρατορία. Γεια σας, ραντεβού στο επόμενο show από το Trace & Chase. Να είστε καλά, να περνάτε καλά.